Νέα Δημοκρατία. Αντιπροσωπεύουμε τις νέες ιδέες. Θέλουμε να δημιουργήσουμε καινούργιες δουλειές. Θέλουμε να το πετύχουμε με νέες επενδύσεις. Θέλουμε να αναδείξουμε μια νέα γενιά. Θέλουμε να χτίσουμε μια νέα Ελλάδα. Ενθαρρύνουμε το διάλογο, τον καλοδεχούμαστε, γιατί μέσα από το διάλογο βγαίνουν καινούργιες ιδέες και δημιουργικοί άνθρωποι. Στις επόμενες μέρες θα δείτε νέους ανθρώπους να σας μιλούν για τις νέες μας ιδέες, για το πώς θα δημιουργήσουμε δουλειές φέρνοντας επενδύσεις στην Ελλάδα, δουλειές καλύτερες. Με ένα σχέδιο να δημιουργήσει 100.000 νέες δουλειές μέσα στα επόμενα 3 χρόνια. Δουλειές στις τράπεζες, στις ασφάλειες, στην πληροφορική. Περισσότερες δουλειές. Μια οικονομία που θα δίδει στους Έλληνες καινούργιες δουλειές. Δουλειές καλύτερες, πιο ικανοποιητικές. Δουλειές με μέλλον. Θα ακούσετε πολλά για δουλειές σε αυτόν τον προεκλογικό αγώνα. Η Νέα Δημοκρατία θα σας πει τι είδους δουλειές θέλουμε να δημιουργήσουμε. Για τι είδους δουλειές μιλάμε? 2 ειδών δουλειές. Θέλουμε αυτές οι δουλειές να ανταμείβουν, να ενδιαφέρουν και να ικανοποιούν τον εργαζόμενο. Θέλουμε να δημιουργήσουμε καινούργιες δουλειές. Δουλειές στις νέες τεχνολογίες. Δουλειές που απαιτούν ειδίκευση και δημιουργικότητα. Δουλειές σε ιδιωτικές επιχειρήσεις.